Γεια σου, γεια σου. Μόνο. Τι κάνεις μωρέ? Μαλακή είναι με το κινητό μου. Τι παρακαλώ ρε Φάνη. Έλα ήσυχα ρε. Μαλακή είναι, πού να κάνω. Σιγά ρε, ήσυχα. Και θέλω να μιλάς λίγο πιο όμορφα Φάνη, εντάξει. Θέλει να βρει ένα βιβλιαράκι η Τένια, λέω η Νίκη. Καλά. Ναι. Και άμα θα σε στείλω να πάω το πάρει, θα πάρει τηλέφωνο αυτή. Καλά. Βιβλιαράκι. Ένα βιβλιαράκι. Μαμά, εσύ στο σπίτι δεν πήγες, στο σπίτι πήγες. Εκεί στον δρόμο κάπου ρε παιδί. Γιατί με πες από κάτω. Ήτανε Έφτασε έξω. Ναι, πήγαμε λίγο πιο πάνω. Είναι. Έτσι έπρεπε. Τι για να μην τη δει κανένας, Νίκη. Ποιος να μην τη δει μωρή κι εσύ. Γιατί να μην τη δω, τι είναι. Αύριο θα έχουμε μισάρι σπάνι. Αν τελειώσει νωρίς θα πάμε στο πάρκο μηχανή. Αν όχι θα πάμε το απόγευμα μαζί, εντάξει. Μηχανή. Μηχανή εξελιστική. Τώρα θα βγάλει το φως. Πώς δεν συνήθως ξέρεις τι σε. Νόμιζα εγώ το ξέχασα. Κάτσε, είμαι. Μαμά, πολύ κρυβέστης είναι. Το πυράκι. Μαλακή δεν είναι. Έλα Κώστα Μπαξεβάνη, να μου κάνεις τα 802. Τα 502. Κώστας Μπαξεβάνη. Σερκανούλα, νούλα. Νουλάκι. Σερκανούλα. Ο Σφερκάνο ο Πούστης. Ο Βρωμιάρης. Ο Χοντρούλης. Γεια σας. Είμαι ο Σερκάν, ο χοντρός. Είμαι ο Σερκάν, ο χοντρός. Βρωμάω. Πιφ. Πουφ. Κλάνω. Με στέλνει η μαμά μου στο σχολείο άρρωστος. Είμαι άρρωστος. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Είμαι η Νίκη χοντρή. Δεν με χέζει κανείς. Βρωμάω. Είμαι ο Σερκάν. Γεια σας.